Ήταν ένα μικρό χαρτάκι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα μικρό χαρτάκι που έψαχνε να βρει τι θα γίνει όταν μεγαλώσει. Πρώτα πήγε και ρώτησε τη μαμά του. «Χαρτοπετσέτα», του είπε η μαμά του, «θα στολίζεις το τραπέζι και τα παιδιά θα σκουπίζουν τα δαχτυλάκια τους. Οι κυρίες θα στεγνώνουν τα χείλη τους και θα σε γεμίζουν φυλάκια». «Χαχα, χαρτόκουτο παιδί μου, χαρτόκουτο, είναι το μέλλον», του είπε ο μπαμπάς. «Γερό και δυνατό, θα σε γεμίζουν πράγματα, κονσέρβες και βιβλία. Και παντού θα ακούς, φέρτε ένα χαρτόκουτο». Πήγε στη δασκάλα του των γαλλικών, την κυρία Ντοσιέ. «Χαρτοφάκελος», του είπε αμέσως. «Θα έχεις 2 λαστιχάκια και θα ανοιγοκλίνεις. Θα σε γεμίζουν χιλιάδες χαρτιά, λογαριασμούς, σημειώσεις, αποδείξεις. Δεν ξέρεις τι χρήσιμος που θα είσαι στην κοινωνία. Και με ετικέτα». «Ας πάω και στη γιαγιά που ξέρει τόσες ιστορίες», σκέφτηκε. Παιδάκι μου, έχεις ακόμα πολύ χαρτί να φας να μεγαλώσεις. Αλλά αν γίνεις χαρτοφάκελος αλληλογραφίας θα με θυμηθείς. Θα γνωρίζεις τον κόσμο, οι άνθρωποι θα σου εμπιστεύονται τα μυστικά τους και θα σε στολίζουν και με γραμματόσημα. Τι ωραία χρόνια που πέρασα!» «Μήπως ο παππούς ξέρει καλύτερα?» «Παππού!» «Στυπόχαρτο, νάχα τα νιάτα σου νεαρέ μου και πάλι το ίδιο θα διάλεγα, στυπόχαρτο. Όλη μέρα διαβάζεις πάνω στην κουνιστή πολυθρόνα σου. Εγώ στα νιάτα μου!» «Χαρτοκόπτη, μην τρομάζεις το παιδί και έλα αμέσως να μου κόψεις τις σελίδες», φώναξε το βιβλίο στο χαρτοκόπτη. «Τι είπες, νεαρέ?» «Βιβλίο να γίνεις, να μάθεις γράμματα και μη φοβάσαι τίποτα». Το μικρό χαρτάκι γλίστρισε κάτω από την πρώτη πόρτα που βρήκε μπροστά του. «Ποιος τολμά να χαλάει την ησυχία μου? Κανείς δεν κάνει χωρίς εμένα, μικρέ. Όλοι σε μένα τρέχουν όταν τους τελειώνουν τα άλλα χαρτιά. Ακόμα και μύτες σκουπίζω και τηλέφωνα γράφουν». «Μην τον ακούς», ακούστηκε μια φωνή από την κουζίνα. «Χαρτί κουζίνας να γίνεις, παιδάκι μου, να τρως και κανένα πιάτο φαΐ». «Φίλε, με πας μια βόλτα?» είπε σε ένα φύλλο χαρτί το χαρτάκι. Το φύλλο διπλώθηκε, ξαναδιπλώθηκε και ύστερα τεντώθηκε και ξεκίνησαν. «Έχουμε χαρτοπόλεμο, θα με βουλιάξουν», είπε το καραβάκι και γύρισε πίσω. Όταν ο χαρτοπόλεμος τελείωσε, βρέθηκε στο πάρκο. «Χαρτομάντιλο με λένε. Εσένα?» «Χαρτάκι. Τι ωραία δουλειά». «Έλα να γίνουμε φίλοι, να δουλεύουμε μαζί». «Δεν το έχω αποφασίσει ακόμη. Θα ξαναπεράσω». Το μικρό χαρτάκι κατέβασε το κεφάλι και συνέχισε το δρόμο του. «Καλημέρα, κυρία Χαρτοσακούλα». «Χαρτοσακούλας, μικρέ, χαρτοσακούλας. Είμαι ο καλύτερος. Με τα φρούτα μου, με τα λαχανικά μου κι όλο με παίρνουν αγκαλιά».
Λύζω, λύζω, γυαλοχαρτίζω και τις αγγίθες εξαφανίζω. Τραγουδούσε το γυαλόχαρτο. Έλα μικρέ να σου μάθω την τέχνη. Στάσου, πού πας? Μπίμπι! Φύγε μικρέ από τη μέση, έχουμε και δουλειές. Ραντεβού, υποχρεώσεις, επενδύσεις. Το ρολόι μου, πού είναι το ρολόι μου? Γρήγορα στο χρηματιστήριο. Μικρέ, χαρτονόμισμα να γίνεις. Μπίμπι! Εσύ τραπουλόχαρτο, κλείσε γρήγορα την πόρτα, μη μας δουν από το καφενείο. Του φώναξε ένα τραπουλόχαρτο. Δεν είμαι τραπουλόχαρτο, σκέτο χαρτάκι είμαι, είπε το χαρτάκι. Από εδώ πάνω δεν σε είδα καλά. Πάντως εσύ χάνεις, του είπε ένα τραπουλόχαρτο. Εμείς παιδί μου ζούμε σε πύργους και σε παλάτια. Κλείσε γρήγορα την πόρτα, μας πειράζει το ρεύμα. Είσαι πολύ μικρός για να τυλίγεις δώρα, του φώναξε ένα πακέτο με γραβάτα. Όταν γίνεις μεγάλο χαρτί θα έχεις στολίδια και χρώματα. Για την ώρα κρύψου, μη σε ρίξουν στο τζάκι. Καλέ, πώς του μιλάς έτσι του παιδιού? Τον μάλωσε ένα πακετάκι με παντοφλάκια. Έλα παιδί μου, κάτσε κοντά μου, αλλά πρόσεξε μη μου τσαλακώσεις την κορδέλα. Το μικρό χαρτάκι βγήκε στη νύχτα. Αυτό ούτε ένα ρεβίθι δεν μπορούσε να τυλίξει και ήταν πολύ στεναχωρημένο. Να γινόμουν τουλάχιστον αστεράκι από ασημόχαρτο σαν τον ξάδελφό μου τον Αργύρι που δουλεύει ασημόχαρτο σε ένα πακέτο τσιγάρα. Όλη τη νύχτα σκεφτόταν όσα πέρασε και ό,τι είδε. Όταν ξαφνικά «Το βρήκα!» φώναξε. «Κάνε τότε μια ευχή», του είπε ένα πεφταστέρι. Και το μικρό χαρτάκι έκλεισε τα μάτια του και ευχήθηκε. Έτσι λοιπόν την άλλη μέρα το πρωί όλοι καμάρωναν το μικρό χαρτάκι που είχε μεταμορφωθεί σε ένα πολύ όμορφο χαρταετό. Η μαμά του σκούπιζε τα μάτια της γιαγιάς που δάκρυσε από υπερηφάνεια και συγκίνηση. Ο παππούς τον καμάρωνε από το παράθυρο και ο μπαμπάς από το φορτηγό. Ο πύργος από τραπουλόχαρτα γκρεμίστηκε και άρχιζαν να τον φτιάχνουν από την αρχή. Το καραβάκι από χαρτί ταξίδευε στη λίμνη. Το γυαλόχαρτο ακόμα δούλευε κι ούτε που βγήκε να κοιτάξει. Ο κύρχαρτος σακούλας ήταν μέσα σε ένα ψυγείο και δεν άκουσε τίποτα. Το βιβλίο και οι δεσποινείς ντοσιέ είχαν αποκοιμηθεί στο γραφείο και τα χαρτιά περί τυλίγματος κοντά στο τζάκι. Και το χαρτομάντιλο μονολογούσε και έλεγε «Ναι, όταν όμως κουραστεί το αγοράκι, ποιος θα του σκουπίσει τον υδρότα?» Τέλος.